Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο 6ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Σήμερα Παρασκευή, 22 Νοεμβρίου και περίπου 11 το βράδυ ώρα Ελλάδας και είμαστε και πάλι εδώ, πιστοί στο εβδομαδιαίο ραντεβού μας. Πριν προχωρήσουμε και δούμε το απόψινό μας θέμα, να πω ότι προφανώς θα έχετε ήδη προσέξει ότι προσθέθηκε στο εξώφυλλο, δηλαδή στη φωτογραφία που αφορά το κάθε βίντεο που αναρτείται και το ανάλογο νούμερο της εκπομπής, ώστε να είναι πιο εύκολη η οπτική ανέβρεσή του στη σελίδα του YouTube, αλλά και επίσης πιο εύκολο να βλέπετε τη σειρά που έχουν ανεβεί τα επεισόδια. Απόψε λοιπόν θα ασχοληθούμε με το πολύ δύσκολο θέμα των μεταναστευτικών ροών, με το πλήθος των μεταναστών που έρχονται στην Ελλάδα από όλο τον κόσμο, είτε μέσω θαλάσσης είτε μέσω ξηράς. Με το συγκεκριμένο θέμα θα ασχοληθούμε για τουλάχιστον 2 με 3 επεισόδια και στο σημερινό θα δούμε το ιστορικό της υπόθεσης, δηλαδή πώς ξεκίνησαν όλα και φτάσαμε ως εδώ, με πληροφορίες από site όπως το Wikipedia κλπ, αλλά και από την προσωπική μου εμπειρία από όσα θυμάμαι εγώ όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν. Όμως πριν ξεκινήσουμε να σας υπενθυμίσω ότι σχόλια υβριστικά, ρατσιστικά κλπ θα σβήνονται, επειδή το θέμα είναι από μόνο του πολύ ευαίσθητο και δύσκολο. Θα σας παρακαλέσω, αν θέλετε να σχολιάσετε, να είστε κόσμιοι και να πείτε την άποψή σας χωρίς ύβρις και χωρίς να χρησιμοποιήσετε λέξεις μίσους κτλ. Η πλατφόρμα του YouTube είναι πάρα πολύ αυστηρή σε τέτοια θέματα και πρέπει να σεβαστούμε τους κανονισμούς. Και επ' ευκαιρία να σας αναφέρω και ένα πρόσφατο παράδειγμα. Μέσα στην προηγούμενη εβδομάδα στάλθηκε σε όλους τους δημιουργούς ανακοίνωση όπου όλα τα βίντεο που αφορούν και έχουν κοινό μικρά παιδιά και ως παιδιά ορίζονται τα κάτω των 13 ετών θα πρέπει να επισημαίνονται από τον εκάστοτε δημιουργό βάσει της νομοθεσίας, και αυτά τα βίντεο θα αντιμετωπίζονται από το YouTube διαφορετικά. Το διαφορετικά σημαίνει και μείωση των διαφημίσεων. Φανταστείτε κανάλια στο YouTube που αφορούν μόνο μικρά παιδιά, όπως το ελληνικό Ζουζούνια TV, τι ζημιά έπαθαν. Εμείς βέβαια δεν έχουμε ενεργά έσοδα από διαφημίσεις, καθότι είμαστε ακόμα σε ερασιτεχνικό στάδιο, αφού δεν έχουμε συμπληρώσει τις 4.000 ώρες θέασης που απαιτούνται ώστε να αιτηθούμε την ενεργοποίηση διαφημίσεων. Αλλά απλά σας το ανάφερα για να έχετε μία ιδέα πόσο αυστηρό είναι πλέον το πλαίσιο για τα βίντεο που ανεβαίνουν στο YouTube. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την ιστορική αναδρομή. Όπως αναφέρει το Wikipedia, το μεταναστευτικό ζήτημα στην Ελλάδα αναφέρεται στη συστηματική παράνομη παράτυπη είσοδο μεγάλου αριθμού μεταναστών στην Ελλάδα κατά την περίοδο 1990-2011. Η πτώση των σοσιαλιστικών καθεστώτων στην Ανατολική Ευρώπη το 1989 δημιούργησε το πρώτο κύμα οικονομικής μετανάστευσης με προορισμό την Ελλάδα, με μετανάστες κυρίως από την Αλβανία, Βουλγαρία και Ρουμανία, διαμέσου των βόρειων συνόρων, και στη συνέχεια προσθέθηκαν μετανάστες από χώρες της Αφρικής και της Ασίας. Κατά την δεκαετία 2000-2010 η Ελλάδα έγινε πόλος έλξης εκατοντάδων χιλιάδων μεταναστών, όχι μόνο από τις πρώην σοσιαλιστικές χώρες, αλλά από ολόκληρο τον κόσμο, με αποτέλεσμα το 7% του πληθυσμού της χώρας να αποτελείται από μετανάστες από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να σας πω όμως και εγώ τι ακριβώς έχω ζήσει και θυμάμαι από την προσωπική μου εμπειρία. Ας ξεκινήσω από τη δεκαετία του 80, που θυμάμαι να υπήρχαν πολύ λίγοι μετανάστες, κυρίως από κοντινές χώρες όπως η Αίγυπτος, αλλά και από πιο μακρινές όπως οι Φιλιππίνες, και που ήταν πολύ δύσκολο τότε να τους δοθεί η υπηκότητα. Θυμάμαι αρκετούς μετανάστες που είχα γνωρίσει και τη δεκαετία του 80, αλλά και του 90, και μου έλεγαν με παράπονο για το πόσα χρόνια ήταν στην Ελλάδα,
πόσο ένιωθαν Έλληνες και αγαπούσαν αυτή τη χώρα, κι όμως το ελληνικό κράτος δεν τους έδινε την υπηκότητα και μιλάμε για 20 με 30 χρόνια παραμονή στην Ελλάδα, με σύζυγο, παιδιά, δηλαδή οικογενειάρχες και εργαζόμενοι, και μάλιστα αρκετοί από αυτούς σε πολύ καλές δουλειές, όπως για παράδειγμα σεφ. Πάμε λοιπόν και προχωρώντας στη δεκαετία του 90, θυμάμαι ότι καταρχάς αυξήθηκε ο αριθμός των μεταναστών κυρίως από τις Φιλιππίνες. Ήταν τότε που στα βόρεια και νότια προάστια της Αθήνας ήταν της μόδας κάθε σπίτι να έχει και μία Φιλιππινέζα ή Φιλιππινέζο για οικιακό βοηθό. Επίσης, όπως φυσικά οι περισσότεροι γνωρίζετε, στις αρχές αλλά και σε όλη τη διάρκεια της δεκαετίας, η μεγάλη είσοδος μεταναστών στην Ελλάδα προήλθε κυρίως από την Αλβανία, όπου κατέρευσε η κυβέρνηση το 1991-1992 και τα σύνορα έμειναν αφύλακτα από τους Αλβανούς συνοριοφύλακες. Μάλιστα, ειδικά το 1997 υπήρξε τεράστια πολιτική αναταραχή. Θυμάμαι ότι είχαν στείλει και Έλληνες κομμάντο με ΣΕ 130 να απεκλωβίσουν κόσμο από την Αλβανία. Η κατάσταση ήταν σκέτο χάος. Φυλακές άνοιξαν, φυλακισμένοι δραπέτευσαν. Στρατιωτικές αποθήκες με βαρύ οπλισμό ληλατήθηκαν από τους πολίτες και πολεμικά όπλα όπως τα Καλάσνικοφ βρέθηκαν σε κάθε σπίτι της Αλβανίας. Μέσα σε όλη αυτή την πολιτική αναταραχή, χιλιάδες Αλβανοί διέσχισαν τα ελληνοαλβανικά σύνορα και εισήλθαν στην Ελλάδα για να βρουν δουλειά και μια νέα ζωή. Είχε βέβαια ήδη προηγηθεί η είσοδος στη χώρα κάποιων χιλιάδων βορειοϊπειρωτών στις αρχές της δεκαετίας. Αυτή η είσοδος των βορειοϊπειρωτών για άλλους προκλήθηκε από τον τότε Υπουργό Εξωτερικών Αντώνη Σαμαρά και ακόμα και σήμερα τον κατηγορούν ότι ήταν αυτός που άνοιξε τα σύνορα με την Αλβανία, και για άλλους ήταν κάτι που είχε ξεκινήσει από την διακυβέρνηση Πασόκ τη δεκαετία του 80 και ήταν να συμβεί, χωρίς ο Αντώνης Σαμαράς να φέρει κάποια ευθύνη. Θυμάμαι επίσης ότι έγινε αργότερα μια προσπάθεια να μειωθεί ο ρυθμός της εισόδου μεταναστών από την Αλβανία και γι' αυτό το λόγο είχαν συσταθεί οι Έλληνες συνοριοφύλακες. Ειδικά στις αρχές και στα μέσα του 2000 υπήρξε μεγάλη προσπάθεια προς αυτή την κατεύθυνση. Παρ' όλα αυτά, τώρα πλέον νομίζω ότι ο πραγματικός αριθμός των Αλβανών μεταναστών στην Ελλάδα είναι αναλογικά τεράστιος και ίσως άνω του 1 εκατομμυρίου ανθρώπων. Ένα άλλο μεταναστευτικό ρεύμα της δεκαετίας του 90 προήλθε από τις πρώην ανατολικές χώρες που ήταν στη Σοβιετική Ένωση ή είχαν σχέση μαζί της, όταν ο κομμουνισμός κατέπεσε στη Ρωσία. Έτσι, μετανάστες από τη Γεωργία, την Ουκρανία, την Πολωνία, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία και άλλες χώρες του Ανατολικού Μπλοκ ήρθαν στην Ελλάδα. Φτάσαμε λοιπόν στη δεκαετία του 2000, όπου εγώ δεν θυμάμαι να υπήρχε κάποια πολύ μεγάλη έξαρση των μεταναστευτικών ροών, ειδικά στις αρχές και στα μέσα της δεκαετίας. Ο κύριος όγκος των μεταναστών εισερχόταν και πάλι από τα βόρεια σύνορα της Ελλάδας, από χώρες όπως η Αλβανία και άλλες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ. Στη δεκαετία όμως που διανύουμε, από το 2010 έως τώρα, υπήρξε το τεράστιο κύμα μετανάστευσης, το οποίο ακόμα βιώνουμε. Κύρια αιτία, ο εμφύλιος πόλεμος στη Συρία, η αραβική ανάπτυξη, οι συγκρούσεις στο Αφγανιστάν, αλλά και η συνεχιζόμενη φτώχεια στην Αφρική. Τα πρώτα χρόνια του εμφυλίου στη Συρία, που ξεκίνησε το 2011, οι ροές θυμάμαι ότι ήταν αυξημένες, αλλά ελεγχόμενες και κυρίως από την ξηρά, δηλαδή από τα χερσαία σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας στον Εύρο. Έως το 2015, όπου άλλαξε η ελληνική κυβέρνηση, υπήρξαν και κάποια προβλήματα στο κέντρο της Αθήνας, κυρίως λόγω εγκληματικών συμπεριφορών, όπως η δολοφονία το 2011 στην οδό 3 Σεπτεμβρίου ενός Έλληνα από 2 Αφγανούς και έναν Πακιστανό μετανάστη για μια βιντεοκάμερα, ενώ πήγαινε τη γυναίκα του στο μεευτήριο να γεννήσει. Κάποιες γενικευμένες κλοπές επί της οδού Σοφοκλέους κλπ. Κάποια προβλήματα ληστειών και κλοπών σε περιοχές της Αθήνας, όπου διέμεναν πολλοί μετανάστες, όπως ο Άγιος Παντελεήμονας. Και ειδικότερα στον Άγιο Παντελεήμονα υπήρξε και έντονη διαμάχη ακροαριστερών
αναρχικών και ακροδεξιών οργανώσεων. Επίσης, από το 2012 λειτουργήσε και ένα κλειστό κέντρο κράτησης παράνομων μεταναστών με κοντέινερ στην Αμυγδαλέζα, το οποίο υπήρξε επίκεντρο σκληρής πολιτικής αντιπαράθεσης μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ. Ερχόμενοι λοιπόν στο 2015 και στη νέα κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, μαζί με τις γεωπολιτικές αλλαγές και τις συμφωνίες μεταξύ κρατών όπως Ισπανίας και Μαρόκου κλπ, όπου έκλεισε τα σύνορά της με φράχτη, οι μεταναστευτικές ροές προς την Ελλάδα εκτοξεύτηκαν. Η κύρια είσοδος ήταν πια μέσω θαλάσσης. Χιλιάδες Σύριοι πρόσφυγες κατέφτασαν στα ελληνικά νησιά, μαζί με αυτούς Τινήσιοι, Μαροκινοί, Αλγερινοί και άλλοι μετανάστες προερχόμενοι από την Αφρική, αφού η είσοδος από την Ισπανία είχε πια δυσκολέψει και από την Ιταλία ήταν πολύ επικίνδυνη, έχοντας συμβεί ήδη πολλά ναυάγια με πολλούς νεκρούς. Επίσης, μετανάστες από την Ασία, κυρίως Αφγανοί, Πακιστανοί, Ιρανοί, Ιρακινοί κλπ, ακόμα και από τον Μπαγκλαντές υπήρξαν πάρα πολλοί μετανάστες. Τέλος, η πολιτική κρίση στην Τουρκία έκανε πολλούς Τούρκους πολίτες να προσπαθήσουν να περάσουν και αυτοί τα σύνορα και να έρθουν στην Ελλάδα. Η προσπάθεια πραξικοπήματος εναντίον του Ταγί Ερντογάν δημιούργησε ακόμα περισσότερους μετανάστες που ήθελαν να φύγουν εκτός Τουρκίας. Η μεγάλη λοιπόν έξαρση των μεταναστευτικών ροών σημειώθηκε κυρίως μετά το 2015. Όπως διαβάζουμε σε άρθρα της εποχής, όπως το iefemerida.gr, μέσα στο 2015 μπήκαν στην Ελλάδα 804.465 μετανάστες. Σύμφωνα με στοιχεία του λιμενικού σώματος που έχει στη διάθεσή του το ΑΠΕΜΠΕ, οι μετανάστες που έχουν περάσει στην Ελλάδα ή έχουν μετακινηθεί κάποιοι από αυτούς σε χώρες της Ευρώπης, από τις αρχές του 2015 ως 21 Δεκεμβρίου ανέρχονταν σε 804.465, εκ των οποίων η μισή, 457.149, ήταν πρόσφυγες από τη Συρία. Συνολικά 77 εθνικότητες απαρτίζουν το σύνολο των υπόλοιπων οικονομικών μεταναστών. Βέβαια, ήταν γνωστή και η πολιτική άποψη της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, που έτεινε σε μια όχι τόσο αυστηρή φύλαξη των ελληνικών συνόρων, ευρεία αλληλεγγύη προς τους μετανάστες, μια άποψη για ελεύθερη διακίνηση των ανθρώπων σε όλες τις χώρες κτλ. Να επισημάνουμε όμως ότι παρότι η Ελλάδα δέχτηκε ένα τόσο μεγάλο αριθμό προσφύγων και παρότι τα κράτη στα βόρεια έκλεισαν τα σύνορά τους, η πλειοψηφία αυτών κατάφερε και τελικά πέρασε στην Ευρώπη. Εδώ, φίλοι και φίλες, θα κλείσουμε αυτό το πρώτο επεισόδιο που αφορά τις μεταναστευτικές ροές και θα συνεχίσουμε την επόμενη εβδομάδα με τις προεκλογικές δεσμεύσεις της τωρινής κυβέρνησης, τις πρόσφατες αποφάσεις που πάρθηκαν, το ρόλο των ΜΚΟ και πολλά άλλα που απόψε δεν είπαμε. Να σας ευχαριστήσω που ήσασταν και πάλι κοντά μας και σας περιμένω την επόμενη Παρασκευή και πάλι περίπου στις 11 το βράδυ, ώρα Ελλάδας. Καλό βράδυ σε όλους.